ανατομία του αναπνευστικού συστήματος. Ο αέρας εισέρχεται από τους ρόθωνες της μύτης, περνάει στην ρινική κοιλότητα, στη συνέχεια στον φάριγγα, ο οποίος δεν φαίνεται στο συγκεκριμένο πρόπλασμα, στον λάριγγα που βρίσκεται σε αυτό το ύψος εδώ πέρα πίσω, αλλά επίσης δεν φαίνεται. Στη συνέχεια ο αέρας περνάει στην τραχεία. Η τραχεία είναι εδώ πέρα, αυτή εδώ η δομή, και βλέπετε την δακτυλιοειδή μορφολογία της. Στη συνέχεια, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην ανατομία του αναπνευστικού συστήματος, θα πρέπει να αφαιρέσουμε τους πνεύμονες. Θα πρέπει να αφαιρέσουμε και την καρδιά και θα δούμε ότι η τραχεία φτάνει σε αυτό εδώ το σημείο, πίσω ακριβώς από την καρδιά. Σε αυτό το σημείο η τραχεία διακλαδίζεται σε δύο μικρότερους σωλήνες που ονομάζονται βρόγχοι. Ο δεξιός βρόγχος που καταλήγει στο δεξιό πνεύμονα και ο αριστερός βρόγχος που καταλήγει στον αριστερό πνεύμονα. Ας δούμε λίγο τους πνεύμονες. Αυτός είναι ο δεξιός πνεύμονας και αυτός είναι ο αριστερός πνεύμονας. Όπως βλέπετε, ο αριστερός πνεύμονας είναι μικρότερος σε μέγεθος από τον δεξί και αποτελείται από δύο λοβούς, γι' αυτό και λέγεται δίλοβος. Ο δεξιός πνεύμονας αποτελείται από τρεις λοβούς και γι' αυτό ονομάζεται τρίλοβος. Εάν δούμε στο εσωτερικό του πνεύμονα, θα παρατηρήσουμε ότι οι βρόγχοι διακλαδίζονται σε μικρότερους αγωγούς και οι οποίοι συνολικά σχηματίζουν μια εικόνα που ονομάζεται βροχικό δέντρο. Στο άκρο κάθε κλάδου του βροχικού δέντρου υπάρχουν κυψελίδες στις οποίες είναι ο χώρος όπου γίνεται η ανταλλαγή των αναπνευστικών αερίων. Για να δούμε πώς ακριβώς γίνεται η αναπνευστική διαδικασία, θα πρέπει να αφαιρέσουμε το ύπαρ και βλέπουμε ότι στην κάτω πλευρά των πνευμόνων υπάρχει αυτός εδώ ο πλατής μυς, ο οποίος ονομάζεται διάφραγμα. Η σύσπαση του διαφράγματος προκαλεί την είσοδο του αέρα στους πνεύμονες, δηλαδή την εισπνοή. Κατά την χαλάρωση του διαφράγματος, ο αέρας αναγκάζεται να εξέλθει από τους πνεύμονες και έχουμε την εκπνοή. Μικρότερο ρόλο στην αναπνευστική διαδικασία παίζουν και οι μεσοπλεύριοι μύες. Οι μεσοπλεύριοι μύες είναι μικροί μύες που βρίσκονται ανάμεσα στις πλευρές και οι οποίοι βοηθούν το διάφραγμα στην αναπνευστική διαδικασία.